Ξεκινάει η αναμέτρηση ανάμεσα στους Γιούχα Τζαζ και στους Los Bandoleros. Για να δούμε τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Για τους Γιούχα Τζαζ η αρχική πεντάδα είναι με το νούμερο 4 Παπαδόπουλος, με το νούμερο 7 Καναμαλής, με το νούμερο 9 Φεντουλίδης, με το νούμερο 15 Μανταζής και με το νούμερο 73 Μοσχουλιάς. Αντίστοιχα για τους Los Bandoleros με το νούμερο 0 Πάκος, με το νούμερο 7 Σπανός, με το νούμερο 11 Αρμπατζόγλου Δημήτρης, με το νούμερο 14 Μερκουρίδης και με το νούμερο 16 και Σκηνίδης. Τζάμπολ έχουμε στην αναμέτρηση. Στο τζάμπολ είναι με το νούμερο 15 ο Μανταζής και ο Αρμπατζόγλου. Θα έχουμε επανάληψη του τζάμπολ, καθώς ο πίνακας του σκορ έχει το σκορ της προηγούμενης ομάδας, της προηγούμενης αναμέτρησης. Δεν πρόλαβε να διορθωθεί, οπότε θα έχουμε επανάληψη με τον Μανταζή και τον Αρμπατζόγλου του Δημήτρη να ξαναβρίσκονται στην διεκδίκηση της μπάλας. Νικητής του τζάμπολ ο Αρμπατζόγλου, όπου εύκολα έφτασε η μπάλα στη χέρια του και Σκηνίδη. Πρώτη αναμέτρηση είναι στα χέρια των Los Bandoleros. Πάρα πολύ ψηλή πάσα από τον Κεσκηνίδη στον Αρμπατζόγλου, ο οποίος κλείδωσε έξυπνα τον αμυντικό του στο post και πετυχαίνει το πρώτο καλάθι της αναμέτρησης. Για τους Γιούχα Τζαζ σε ρόλο playmaker με το νούμερο 7 ο Καναμαλής. Περνάει αντίθετα από το screen και κερδίζει το φάουλ χαμηλά. Αφεντουλίδης έπαιξε στα ίσια τον προσωπικό του αντίπαλο, πήγε μέχρι μέσα και κατέληξε σε ένα εύκολο δεξί μπάσιμο και κάνει το σκορ 2-2. Σπανός δέχεται διαδοχικά σκριν από τους συμπαίκτες του. Πάκος προσπάθησε να κάνει ένα pull-up jumper από το high post, αστοχή. Σε δευτερεύοντα ευθυνδιασμό τώρα η Γιούχα Τζαζ. Καραμαλής προσπαθεί να αποστάρει, δεν τα καταφέρνει, βγάζει έξω την μπάλα στον Μοσχουλιά. Δεν περνάει η πάση στο high post στο Μανταζί, όμως εκεί βρίσκεται ο Αφεντουλίδης. Σου τώρα από τον Μανταζί, ο οποίος αστοχεί. Επιλέγουν να τρέξουν οι Los Bandoleros, παραλίγο να γίνει το λάθος, όμως του συγκρατεί την μπάλα ο Κεσκηνίδης. Έπειτα από δύο συνεχόμενα pivot κερδίζει το foul και έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Στις 2 από τον Κεσκηνίδη και τώρα οι Γιούχα Τζαζ θα πάνε σε μια κατάσταση 5 εναντίον 5 με τον Καναμαλή να οργανώνει σε μια ακόμα επίθεση. Μέχρι μέσα, πάει από τα αριστερά, τελειώνει με το δεξί, αστοχή. Ο Κεσκηνίδης τώρα τρέχει στο ανοιχτό γήπεδο, coast to coast και εύκολο αριστερό μπάσιμο. Δυναμικά έχουν μπει και οι δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο, καθώς έχουν ξεκινήσει ήδη οι πρώτες παρατηρήσεις από τον ρεφ της αναμέτρησης, τον κύριο Πολωνίφη. Μοσχουλιάς δέχεται δύο screen από τους συμπαίκτες του, προσποιήσεις, πάσα μέσα στο post στο Μανταζί, pivot shoot, έστοχο με μια πάρα πολύ ωραία ατομική ενέργεια, κάνει το σκορ 4-4. Σπανός δείχνει το σύστημα, hand-off με το Κεσκηνίδη, screen τώρα ανάμεσα Κεσκηνίδη και Μερκουρίδη, ο οποίος ο Μερκουρίδης θα πάει μέχρι μέσα, αστοχή στην πρώτη προσπάθεια, παίρνει το rebound, αστοχή και στη δεύτερη, συγκρατεί την μπάλα
πάρα πολύ δυνατά ο Μανταζής. Ηρεμία ζητάει ο πάγκος των Utah Jazz και έτσι θα πάνε σε μια κατάσταση set play. Λαθμασμένη πάσα από το Μοσχουλιά στην προσπάθειά του να βρει στο high post τον Μανταζή. Los Bandoleiros τώρα, σώμα με σώμα ο Αραπατζόγλου Δημήτρης, αστοχή, εύκολο rebound για τον Παπαδόπουλο. Καναμαλής σε συνεργασία με τον Μοσχουλιά, πάσα έξω στο pop-out, 4 για τη λήξη, κερδίζει το φάουλ χαμηλά ο Φεντουλίδης. Και έτσι θα έχουν επαναφορά από την baseline με το χρονόμετρο τώρα να δείχνει στα 14 δευτερόλεπτα. Καραμανλής προσπαθεί να παίξει μόνος του, fade away shoot, άστοχο. Σύμφωνα με το διαιτητή της αναμέτρησης τον κύριο Σωτηρακόπουλο, στη διεκδίκηση του rebound υπήρχε αμυντικό foul. Οπότε παρά το άστοχο shoot του Καραμανλή, η μπάλα θα παραμείνει στα χέρια της ομάδας του. Περνάει τώρα στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 13 ο Ραμπατζόγλου Γιώργος. Στη θέση του και Σκηνίδη. Καναμαλής, άλλο ένα άστοχο σουτ, εύκολο rebound για τον Μερκουρίδη. Ραμπατζόγλου Δημήτρης, ατομική ενέργεια, περνάει εύκολα τον Αφεντουλίδη και πετυχαίνει το καλάθι. Με αυτό το καλάθι φτάνει τους 4 προσωπικούς του πόντους και κάνει το σκορ 4-6. Βγαίνει από τα screen ο Παπαδόπουλος, πάση επιστροφή στον Καναμαλή. Στη λήξη του χρόνου ο Καναμαλή σουτάρει και ευστοχή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το μάτς έχει γίνει μία σου και μία μου, καθώς και οι δύο ομάδες βρίσκουν λύση στην επίθεση και έχουν κρατήσει μέχρι στιγμής το μάτς σε μία ισορροπία με το σκορ να είναι 6-6. Πάκος προσπάθησε να παίξει μόνος του, κλέψιμο, Καναμαλής στον εφηνδιασμό, 4 σερί προσωπική του πόντι και φέρνει την ομάδα του μπροστά με ένα καλάθι. 8-6 με 5 λεπτά για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Αραμπατζόγλου, spin move, κίνηση στο post, εύκολο καλάθι, ξανά το match σε ισοβαθμία. Πώς φτάνουν τώρα το Μαντατζή, ελεύθερο σουτ στη γωνία από τον Αφεντουλίδη, άστοχο, πρωτεύοντας εφηνδιασμός, Eurostep, ίσως να υπήρχε πολύ σωστά από τον κύριο Σωτηρακόπουλο, έγιναν βήματα στην προσπάθεια του Πάκου να περάσει ανάμεσα από δύο αμυντικούς. Ο Παπαδόπουλος τώρα θα οργανώσει την επίθεση για τους Utah Jazz. Βγαίνει από το διπλό screen ο Καναμαλής, περνάει από τα αριστερά, fade away shoot, άστοχο, εύκολο rebound για τον Ραμπατζόγλου τον Δημήτρη. Σπανός ο Ραμπατζόγλου Δημήτρης, άστοχο. Τρία διαδοχικά επιθετικά rebound πήρανε οι Los Bandoleiros, δεν καταφέρανε να ευστοχίσουν σε κανένα
και στην προσπάθεια του Μερκουρίδη να κρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικών ορίων βγήκε έξω από τα χέρια του. Ο Πάκος με εξαιρετική δουλειά τόσο στην άμυνα όσο και στην επίθεση θα παραχωρήσει τη θέση του στο Χατζόπουλο. Καρναμαλής δέχεται ψηλά 2 από τους συμπαίκτες του. Τώρα η μπάλα φτάνει στη χέρια του Αφεντουλίδη, επιλέγει να πάει μέχρι μέσα. Ένα δύσκολο φαινομενικά μπάσιμο, αστοχή. Σπανός, μόνος του, φτάνει μέχρι τη βολή. Πατάει βαθιά μέσα στην καρδιά της ρακέτας, σταματάει, σουτάρει και ευστοχή. Κάνει το σκορ 8-10. Μαντατζής και εκείνος απορεί με το σουτ που έκανε, καθώς η μπάλα πέρασε πάνω από την μπασκέτα. Time out με το σκορ να είναι 8-10 υπέρ των Los Bandoleiros. Επιστροφή στην αγωνιστική δράση με κάποιες μικροαλλαγές στην πεντάδα των Utah Jazz. Για πρώτη φορά στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 5 ο Σλατίνης και με το νούμερο 8 ο Μητακίδης. Υπήρχε μια δυνατή φάση σώμα με σώμα ανάμεσα στον Αραμπατζόγλου τον Δημήτρη και στον Παπαδόπουλο. Οι δύο παίκτες αμέσως έδωσαν τα χέρια τους, δείχνει ο Παπαδόπουλος ότι είναι καλά, όμως θα γίνει αναγκαστική αλλαγή καθώς διακόπηκε το μάτς. Τη θέση του θα πάρει με το νούμερο 99 ο Θοδωρής. Επαναφορά με τον Σπανό από την πλάγια γραμμή, βγαίνει από το screen ο Χατζόπουλος, κλείνεται από 2, ψάχνει το εξωμαρκάριστο συμπαίκτη. Αρμπατζόγλου Δημήτρης, σουτάρει πάνω στα χέρια του Μητακίδη, εκπρόθεσμο σουτ, έτσι μπάλα φτάνει στα χέρια των Utah Jazz. Καραμαλής περνάει από το σκρίνο του Μητακίδη, στο χάιπο στον Αφεντουλίδη, 45, ξεμαρκάρει στο top του Σλατίνη, άστοχο, άλλο ένα rebound για τον Αραμπατζόγλου, τον Δημήτρη. Χατζόπουλος μεταφέρει την μπάλα στο Σπανό. Πολύ χαμηλή πάσα στον Μαρκόπουλο. Στη λήξη του χρόνου, άστοχο σουτ από την γωνία από τον Χατζόπουλο. Καρναμανλής θα βρει οργανωμένη την άμυνα τώρα των Los Bandoleiros. Έξυπνα περνάει τον αντίπαλό του ο Σλατίνης και με ένα σουτ μέσης απόστασης θα σημειωθεί και αυτό στον πίνακα του σκόρ και θα κάνει το σκορ 10-10. Περνάει δυναμικά, εκτελεί τον drive ο Αραμπατζόγλου ο Γιώργος, στέκεται στον αέρα και πετυχαίνει ένα δεξί μπάσιμο. Έπειτα από το time out και οι δύο ομάδες έχουν επιστρέψει πάρα πολύ δυνατά τόσο στην άμυνα όσο και στην επίθεση και είναι αποφασισμένες να παλεύουν σε κάθε φάση για κάθε μπάλα. Αραμπατζόγλου δίνει στον Μαρκόπουλο που κόβει σαν τρέιλερ και εκείνος εύκολα πετυχαίνει το καλάθι και φέρνει την ομάδα του για πρώτη φορά μπροστά με 4, 10-14. Σλατίνης
Του κλέβει το πορτοφόλι, θα μπορούσαμε να πούμε, ο Χατζόπουλος. Επιλέγει να τρέξει. 3-2, τώρα 3-3. Κερδίζει το φάουλ ψηλά ο Ραμπατζόγλου ο Δημήτρης από τον Θοδωρή και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Για τα υπόλοιπα 40 δεύτερα της πρώτης περίοδου, στον αγωνιστικό χώρο για τους Γιούχα Τζαζ, με το νούμερο 0 ο Διαμαντίδης και με το νούμερο 22 ο Γρηγορίου. Άστοχο στην πρώτη του βολή ο Δημήτρης Αραπατζόγλου και παραμένει στους 6 πόντους. Φτάνει τους 7 και η ομάδα του φτάνει τους 15, με τους Γιούχα Τζαζ να είναι πίσω με 10. Διαμαντίδης στην κορυφή στον Μητακίδη, όπως επιλέγει να περάσει. Λάθος πάσα στο split out, καθώς ο συμπαίκτης του βρισκόταν σε άλλη θέση. 26 δεύτερα. Αν οι Los Bandoleros αξιοποιήσουν όλο το χρόνο της επίθεσης, θα μένουν μόνο 2 δευτερόλεπτα για τους Γιούχα Τζαζ. Για να δούμε τι θα επιλέξουν οι παίκτες. Λάθος πάσα από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Εύκολος αυθυνδιασμός για τους Γιούχα Τζαζ, με το Σλατίνι να πετυχαίνει το καλάθι και να μειώνει τη διαφορά στους 3 πριν τη λήξη της πρώτης περίοδου. Δεν προλαβαίνουν να εκδηλώσουν επίθεση οι Los Bandoleros και έτσι οι δύο ομάδες θα πάνε στους πάγκους, με το σκορ να είναι 12-15 υπέρ των Los Bandoleros. Επιστρέψαμε και η δεύτερη περίοδος ξεκινάει με την μπάλα να βρίσκεται στην κατοχή των Γιούχα Τζαζ. Όπως τελείωσαν οι δύο ομάδες, επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο. Γρηγορίου προσπαθεί να παίξει στα πόδια, δεν τα καταφέρνει. Λατίνης με 5 για τη λήξη, δίνει την μπάλα στο Θοδωρή. Μητακίδης τώρα δεν το αναλαμβάνεται, σταματάει, σουτάρει, προλαβαίνει το χρονόμετρο και ευστοχή και φέρνει το μάτς σε απόλυτη ισορροπία. Εξαιρετική λοπάσα από τον Χατζόπουλο στο post στον Μαρκόπουλο. Κοντινό σουτ με τον Χατζόπουλο με τη βοήθεια του ταμπλό ευστοχή. Για να δούμε πώς έχει διαμορφωθεί μέχρι στιγμής ο πίνακας των σκόρερ σε αυτά τα πρώτα 11 λεπτά. Για τους Γιούχα Τζαζ, Ζλατίνης 4, Καναμαλής 4, Μητακίδης 3, Αφεντουλίδης 2, Ματατζής 2. Αντίστοιχα για τους Los Bandoleros, Χατζόπουλος 2, Σπανός 2, Αραμπατζόγλου Δημήτρης 7, Αραμπατζόγλου Γιώργος 2, Μαρκόπουλος 2 και Σκινίδης 2. Γρηγορίου, ύστερα από την επαναφορά του Διαμαντίδη, βρέθηκε μόνος στη γωνία, σταμάτησε, σούταρε για 3 και ευστόχησε. Εύκολος ενδιασμός με ασίστ από τον Παπαδόπουλο στον Αρμπατζόγλου τον Γιώργο, ο οποίος έκοψε στην πλάτη της άμυνας και βρέθηκε μόνος του κάτω από το καλάθι. Ο Θοδωρής επιχείρησε μια γρήγορη βιαστική επίθεση, θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε, με ένα σούτ από τις 45 τριών πόντων. Δευτερεύοντας ευθυνιασμός για τους Los Bandoleros. Αρμπατζόγλου Γιώργος αστόχησε στο σούτ. Ψηλά στο rebound ο Χατζόπουλος, ο οποίος κερδίζει το φάουλ του Θοδωρή και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Στις 2 από τον Χατζόπουλο και κάνει το σκορ 18-21.
Λάθος από τον Σλατίνη στην προσπάθειά του να παίξει με πλάτη τον Μαρκόπουλο, ζητάει συγγνώμη από τον πάγκο και τώρα καλείται να βοηθήσει την ομάδα του στην άμυνα. Παπαδόπουλος προσποιείται και άλλη προσποίηση από κοντινή απόσταση, σταματάει, σουτάρει, ευστοχή και ανεβάζει κι άλλο τη διαφορά στους 5. Διαμαντίδης γυρίζει, εξαιρετική κίνηση και μπαίνει κι αυτός στον πίνακα του σκόρερ. Αρμπατζόγλου Γιώργος, όπως δείχνει ο ρεφ Σωτηρακόπουλος, η μπάλα έχει βγει έξω από τον παίκτη των Γιου Χατζάζ, τον Μητακίδη. Τη θέση του Διαμαντίδη με το νούμερο 9 παίρνει ο Αφεντουλίδης. Στο post του Παπαδόπουλος, βρίσκει ψηλά στην κορυφή μόνο του τον Μαρκόπουλο, ο οποίος αστοχεί σε αυτό το σουτ 3 πόντων. Σε ρόλο οργανωτή ο Γρηγορίου, όπου έχει να αντιμετωπίσει την άμυνα τον Αρμπατζόγλου, τον Γιώργο. Δικαιώνει η απόφαση του Γρηγορίου να παίξει στα πόδια τον προσωπικό του αντίπαλο, καθώς κέρδισε στο φάουλ χαμηλά και έχει δικαίωμα η ομάδα του για επαναφορά από την τελική γραμμή. Ο Αρμπατζόγλου Γιώργος με 4 πόντους θα παραχωρήσει τη θέση του για πρώτη φορά στον Σικάκη. Μητακίδης, Γρηγορίου, κερδίζει το φάουλ από τον Σικάκη. Το φάουλ έχει δοθεί χαμηλά, οπότε οι Γιου Χατζάζ θα έχουν άλλη μια επαναφορά από την τελική γραμμή. Γρηγορίου, hand-off τώρα με τον Αφεντουλίδη, άστοχο σουτ, στο rebound ο Παπαδόπουλος, επιλέγει να τρέξει, Χατζόπουλος, πάνω σε 3, κερδίζει το φάουλ και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Χαμηλά το φάουλ, συγγνώμη, επαναφορά από την πλάγια γραμμή. Επιστροφή στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 14 Μερκουρίδης και με το νούμερο 11 Αρμπατζόγλου Δημήτρης. Άστοχο σούτ από τον Παπαδόπουλο. Και τώρα η μπάλα για τον Γιου Χατζάζ. Γρηγορίου βρίσκει 5 άσπρες φανέλες, οπότε επιλέγει να πάει σε set play κατάσταση. Σλατίνης. Τώρα στο Μητακίδη, ο Μητακίδης επιλέγει να παίξει. Στη λήξη του χρόνου, άστοχο σουτ 3 πόντων. Παπαδόπουλος, πάσα γηπέδου στον Αρμπατζόγλου. Η μπάλα έχει βγει έξω από τα χέρια του Σλατίνη, οπότε οι Los Bandoleros έχουν επαναφορά με το χρονόμετρο να γίνει στα 19 δευτερόλεπτα από την τελική γραμμή. Άλλο ένα κερδισμένο φάουλ για τον Αρμπατζόγλου, τον Δημήτρη, και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές.
Ο Γρηγορίου θα πάει στον πάγκο με 3 πόντους και θα προχωρήσει τη θέση του στο Μαντατζή με 2. Ύστερα από αρκετή ώρα καταφέρνει μία από τις δύο ομάδες να πετύχει καλάθι, με τον Αραμπατζόγλου τον Δημήτρη να ευστοχεί και στις 2 βολές, φτάνει τους 9 πόντους και κάνει το σκορ 20-25. Ωραία συνεργασία ανάμεσα στον Μαντατζή και στον Παπαδόπουλο, όμως δεν καταφέρουν να ευστοχίσουν στο καλάθι και να μειώσουν τη διαφορά. Ξεχασμένος στη γωνία ο Σικάκης δεν συγχωρεί, δίνει το παρόν, μπαίνει και αυτός στο πίνακα το σκόρερ και κάνει το σκορ 20-28. Για να δούμε αν θα καταφέρουν να μειώσουν τη διαφορά οι Utah Jazz. Άλλη μια επίθεση για τους Utah Jazz που δεν καταφέρανε να βρούνε στόχο και έτσι εσπεσμένα ο coach ζητάει time out για να βρει λύση. Επιστρέψαμε με το σκορ να είναι 20-28 υπέρ των Los Bandoleros, για να δούμε αν μετά από το time out οι Utah Jazz θα καταφέρουν να βρουν λύση και να μειώσουν ή να προσπεράσουν ακόμα και στο σκορ. Σου 3 πόντων για τον Καραμαλή, άστοχο στο rebound ο Φεντουλίδης, σούτ από τη γωνία τώρα από τον Δωρή, ο ίδιος στο rebound. Καραμαλής ξανά, άστοχος, δεν καταφέρει αυτή τη φορά ο Φεντουλίδης να κερδίσει το rebound. Δευτερεύοντας ευθυνδιασμός, ψύχρεμο ο Παπαδόπουλος οργανώνει τους παίκτες του, περνάει από τα screen, προσποιήσεις, βρίσκει μέσα στο post τον Αραμπατζόγλου τον Δημήτρη και κερδίζει το φάουλ από τον Καραμαλή. Όπως έχουμε καταλάβει, οι Los Bandoleros επιδιώκουν να περάσουν την μπάλα στον Αραμπατζόγλου τον Δημήτρη, ο οποίος έχει κάνει εξαιρετική δουλειά, καθώς είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας του με 9 πόντους. Το φάουλ έχει δοθεί από την τελική γραμμή, καθώς τώρα σημειώσανε τα 4 ομαδικά φάουλ οι Utah Jazz. Στην επαναφορά ο Πάκος, Παπαδόπουλος στη γωνία, δεν βγαίνουν να τον μαρκάρουνε, αστοχή, Παπαδόπουλος προσποιήσεις, ξανασουτάρει. Είναι αυτό που λέμε καλύτερα τρίποντο παρά δίποντο, ένας εξτρά πόντος και φτάνει τη διαφορά στους 11, 20-31. Παραλίγο το λάθος, συγκρατεί την μπάλα ο Ματζάνης, Καναμαλής, Ματζάνης, Αφεντουλίδης, πάει μέχρι μέσα, δέχεται το stop από τον Αραμπατζόγλου, κατεβάζει την μπάλα ο Σικάκης. Άλλη μια μονομαχία από Αραμπατζόγλου, ο Δημήτρης βγαίνει νικητής, πετυχαίνει το καλάθι παρά τη δυνατή άμυνα του Μετακίδη και έχει δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή.
ίσο τρίποντο από τον Αραπατζόγλου τον Δημήτρη. Φτάνει τη διαφορά στους 14. Θοδωρής δέχεται το σκάμ τον Αφεντουλίδη. Hand off τώρα με τον Καραμανλή. Καραμανλής. Εξαιρετική πάσα στο κόψιμο του Μητακίδη ύστερα από το screen. Κερδίζει το φάουλ ψηλά και δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Έπειτα από το τρίποντο που έβαλε στο πρώτο δεκάλεπτο ο Μητακίδης, δεν έχει καταφέρει να βρει σύνδεση με το καλάθι. Όμως με μία στις 2 βολές δίνει μία ανάσα στην ομάδα του και μειώνει τη διαφορά στους 13. Παπαδόπουλος. Διπλό screen τώρα. Hand off με τον Μερκουρίδη. Αρπατζόγλου και άλλο ένα κερδισμένο φάουλ, αυτή τη φορά από τον Καραμανλή. Παρά το γεγονός ότι το φάουλ έγινε χαμηλά, οι Utah Jazz έχουν συμπληρώσει τα ομαδικά φάουλ και θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Μέχρι στιγμής έχει 4 στις 4. Για να δούμε αν θα συνεχίσει το σερί του. Άστοχος αυτή τη φορά και έτσι το σκορ παραμένει 21-34. Με αυτή τη βολή ο Αραπατζόγλου φτάνει στους 13 πόντους. Παπαδόπουλος πήγε να κάνει μια έξυπνη πάσα, όμως πιο ψηλά από όλους πήδηξε ο Μητακίδης. Στην προσπάθειά του να πάει στο κλέψιμο, ο Σικάκης κάνει φάουλ πάνω στο Μητακίδη. Επαναφορά από την πλάγια γραμμή για τους Utah Jazz. Παραλίγο το λάθος στην επαναφορά από τον Μουσχουλιά. Δεν ολοκληρώνει το κλέψιμο ο Μερκούρης. Η μπάλα παραμένει στα χέρια των Utah Jazz. Σκαλοπάτι ο Μητακίδης, περνάει το κέντρο. Κρυμμένος ο Μουσχουλιάς στην άμυνα. Πετυχαίνει το καλάθι. Τεχνική ποινή τώρα στον Αραπατζόγλου τον Δημήτρη, καθώς έδιωξε αντικανονικά την μπάλα από το καλάθι. Η μπάλα ήταν στην κάθοδο, είχε περάσει στο διχτάκι και έβαλε το χέρι του μέσα στη στεφάνη για να διώξει την μπάλα. Τη βολή της τεχνικής ποινής θα εκτελέσει ο Καραμανλής. Αστοχή η μπάλα στη χέρι των Los Bandoleiros. Παπαδόπουλος, ένα βηματάκι πίσω, αστοχή, στο rebound ο Μητακίδης. Μοσχουλιάς, προσπαθεί να τους περάσει όλους, πάση στη γωνία στον Ματατζή, άστοχος. Πάσα γηπέδου, εύκολος ενδιασμός, Παπαδόπουλος μέχρι μέσα, με αυτό το καλάθι κάνει 7 τους πόντους του και διαμορφώνει το σκορ στο 23-35. Καραμανλής, άστοχο σουτ,
3 εναντίον 2, τρίποντο στο ευνηδιασμό. Άστοχο το τρίποντο από τον Σικάκη, στο rebound ο Πάκος, ο οποίος αστοχεί και βγάζει και την μπάλα ο ίδιος εκτός αγωνιστικών ορίων. Για τους Los Bandoleiros μπήκε ο τρίτος Αραμπατζόγλου στην εξίσωση με το νούμερο 9 Αραμπατζόγλου Χρήστος. Λάθος πάσα στον Σικάκη στην προσπάθειά του να βρει το τρέιλερ. Κερδίζει το φάουλ ο Καραμαλής από τον Πάκο και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Στις 2 από τον Καραμανλή, φτάνει τους 6 πόντους, κάνει το σκορ 25-37. 29 δεύτερα έμεναν για την επίθεση για τους Los Bandoleiros. Πιεστική άμυνα full court από τους Utah Jazz, κλέβουν την μπάλα. Παραλίγο το λάθος, μέχρι μέσα ο Μοσχουλιάς, αστοχή, 5 για τη λήξη, όλα είναι στην κατοχή των Los Bandoleiros. Πάει μέχρι μέσα ο Παπαδόπουλος, πετυχαίνει το καλάθι πριν το χρονόμετρο και έτσι δύο ομάδες θα πάνε στα αποδυτήρια με το σκορ να είναι 25-39 υπέρ των Los Bandoleiros. Έναρξη στο δεύτερο ημίχρονο με τους Los Bandoleiros να βρίσκονται σταθερά μπροστά στο σκορ με 14 πόντους. Την πρώτη κατοχή της τρίτης περίοδου την έχουν οι Los Bandoleiros με τον Παπαδόπουλο να προσπαθεί να βρει στη γωνία τον Χατζόπουλο, όμως εκεί πέρα βρίσκει στο deflection ο Γρηγορίου. Ο Παπαδόπουλος βγαίνει από τα screen, ζητάει pick, συνεργάζεται με τον Μερκουρίδη, λάθος, έξυπνο φάουλ από τον Μαρκόπουλο στον Καραμαλή στην προσπάθειά του να διακόψει τον πρωτεύοντα ευνηδιασμό. Έχουμε εδώ πέρα και τους πιστούς φαν των Utah Jazz, όπου ενθαρρύνουν την ομάδα να μπει δυναμικά και να γυρίσει τον αγώνα εναντίον των Los Bandoleiros με πάρα πολύ ωραία συνθήματα. Καραμανλής περνάει από το screen, Μοσχουλιάς μέχρι μέσα. Υπήρχε μια μικρή υποψία φάουλ με το σώμα, δεν σφυρίζεται τίποτα. Παπαδόπουλος τώρα κατεβάζει. Φάουλ τώρα από τον Σλατίνη πάνω στο Χατζόπουλο. Χατζόπουλος βγαίνει από το screen, δίνει την μπάλα μέσα στο post. Λάθος πάσα του Μερκουρίδη στην προσπάθειά του να βρει τον Μαρκόπουλο. Ξεφεύγει ο Καραμαλής από την άμυνα του Παπαδόπουλου, περνάει το κέντρο. Μητακίδης μέχρι μέσα, κερδίζει το φάουλ. Σύσκεψη τώρα ανάμεσα στους ιδιοκτήτες της αναμέτρησης. Βήματα σφυρίζεται από τον κύριο Στυρακόπουλο και έτσι η μπάλα θα πάει στα χέρια των Los Bandoleiros.
Los Bandoleros που έχουν ξεκινήσει την τρίτη περίοδο με τον Παπαδόπουλο, τον Χατζόπουλο, τον Αραπατζόγλου, τον Γιώργο, τον Μαρκόπουλο και τον Μερκουρίδη. Παπαδόπουλος, 5 για τη λήξη της επίθεσης. Για να δούμε αν το έχει καταλάβει ο Χατζόπουλος. Έχει δοθεί διπλό φάουλ ανάμεσα στον Μερκουρίδη και στον Μοσχουλιά. Στη λήξη του χρόνου έγινε το φάουλ, οπότε οι Γιούχατζάζ θα πάνε σε κατάσταση 5-5. Σλατίνης. Η μπάλα έχει φτάσει στον Μοσχουλιά, Σλατίνης και πάλι. Σλατίνης επιλέγει να σουτάρει, airball και την μπάλα βγαίνει εκτός αγωνιστικών γραμμών. Παπαδόπουλος, λάθος πάσα, στο κλέψιμο ήταν ο Σλατίνης. Θα πάει μέχρι μέσα μόνος του. Η μπάλα θα του κάνει παιχνίδια με τη Στεφάνη, θα στοχίσει, 2-1 τώρα. Συγκρατεί την μπάλα ο Μαρκόπουλος, ανάποδο μπάσιμο από τον Χατζόπουλο. Η διαφορά ανεβαίνει με το σκορ να είναι 25-41. Καναμανλής περνάει ανάμεσα από 2, κερδίζει το φάουλ. Επαναφορά από την πλάγια γραμμή. Συγγνώμη, επαναφορά. Ναι, από την πλάγια γραμμή. Σλατίνης, λοπάσα για τον Μητακίδη, ο οποίος κερδίζει το φάουλ χαμηλά από τον Μερκουρίδη. Νωρίς έχουν φτάσει οι Los Bandoleros τα 4 ομαδικά. Από το επόμενο οι Γιούχατζάς θα έχουν δικαίωμα για ελεύθερες βολές. Αραπατζόγλου Γιώργος, δεν θα πάει μέχρι μέσα. Λάθος πάσα. Επιλέγει τώρα να τρέξει ο Γρηγορίου. Σουτ μέσης απόστασης, άστοχο από τον Μητακίδη. Εύκολο rebound για τον Παπαδόπουλο. Λάθος πάσα από τον Μαρκόπουλο στον Αραπατζόγλου τον Γιώργο, ο οποίος έκοψε σαν τρέιλερ. Γρηγορίου υπό την πίεση του Αραπατζόγλου του Γιώργου. Καναμαλής για 3, κοντό σουτ, βρήκε μόνο Στεφάνη. Τώρα θα κατεβάσει την μπάλα ο Χατζόπουλος. Γρηγορίου δεν επιλέγει να τρέξει. Άστοχο σου τώρα από τον Σλατίνη και το σκορ είναι 25-41 σταθερά. Μόλις ένα καλάθι έχει μπει σε αυτά τα 4 λεπτά που έχουν περάσει από την έναρξη της τρίτης περίοδου. Φάουλ της διεκδίκησης του rebound έγινε από τον Μερκουρίδη και έτσι η μπάλα είναι στα χέρια των Γιούχατζάζ. Στη θέση του Αραπατζόγλου του Γιώργου, ο Κισκινίδης με το νούμερο 16.
Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές, καθώς έχουν συμπληρώσει οι Los Bandoleros τα ομαδικά φάουλ. Στη θέση του Γρηγορίου, ο Φεντουλίδης. Η γραμματεία ενισχύει με μουσική απόκρουση τον αγώνα. Άστοχος στην πρώτη του βολή ο Μοσχουλιάς, 0-2, εύκολο rebound για τον Μαρκόπουλο. Άστοχος σούτ από τον Παπαδόπουλο από το high post. Η μπάλα είναι στα χέρια του Καραμανλή, ο οποίος επιλέγει να τρέξει. Βλέπει 5 αμυντικούς, οπότε θα δώσει τον Αφεντουλίδη. Κεντρικό μπάσιμο, μπαίνει, βγαίνει μπάλα. Με μια μικρή δόση ατυχίας έχει ξεκινήσει το τρίτο δεκάλεπτο για τους Utah Jazz. Αραπατζόγλου χρησιμοποιεί στον αγωνιστικό χώρο. Δίνει την εξαιρετική πάση στον Μαρκόπουλο, ο οποίος κερδίζει το φάουλ ψηλά και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγές τώρα και για τις δύο ομάδες. Για τους Utah Jazz, ο Παπαδόπουλος και ο Μαντατζής. Αντίστοιχα με το νούμερο 16 ο Κισκινίδης. Εύστοχος στην πρώτη του βολή ο Μαρκόπουλος, όπου φτάνει τους 3 και κάνει το σκορ 25-42. Πιο ψηλά από όλους ο Κισκινίδης, παίρνει το rebound και έχει δικαίωμα για επίθεση 14 δευτερολέπτων η ομάδα των Los Bandoleros. 4 πρέπει να κάνουν ένα γρήγορο shoot για να μην το πάρει. Δεν το αντιλήφθηκαν έγκαιρα οι παίκτες των Los Bandoleros. Δεν ολοκληρώσαν επίθεση. Και έτσι οι Utah Jazz έχουν επαναφορά από την πλάγια γραμμή. Για άλλη μια φορά ο Καραμανλής σε ρόλο playmaker. Σλατίνης, περνάει, σταματάει στο από το high post. Airball, εύκολο rebound για τον Μαρκόπουλο. Ατομική ενέργεια από τον Κισκινίδη. Με πιεστική άμυνα πάει μέχρι μέσα, σταματάει, σουτάρει, τελειώνει με το δεξί χέρι από τα αριστερά και κάνει το σκορ 25-44. Δεν ολοκληρώνει το κλέψιμο ο Σικάκης. Φάουλ τώρα πάνω στον Μαντατζή από τον Αρμπατζόγλου το Χρήστο και δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Με αυτή τη βολή ο Μαντατζής πετυχαίνει τους πρώτους πόντους στην τρίτη. Με 2-2 πετυχαίνει τους πρώτους πόντους για τους Utah Jazz στην τρίτη περίοδο. Ύστερα από 6 αγωνιστικά λεπτά. Στη θέση του Σλατίνη με το νούμερο 99 ο Θοδωρής. Φάουλ ψηλά από τον Μαντατζή πάνω στον Μαρκόπουλο στην προσπάθειά του να τον παίξει σώμα με σώμα. Όμως τη
στιγμή που ο Μαρκόπουλος ήταν ψηλά στην απελευθέρωση της μπάλας, έγινε φάουλ με το σώμα. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Το φάουλ δόθηκε χαμηλά πάνω στον Κεσκινίδη πριν η μπάλα φτάσει στα χέρια του Μαρκόπουλου, οπότε επαναφορά 14 δευτερολέπτων από την τελική γραμμή. Χατζόπουλος βγαίνει από τα σκριν, σταματάει, σουτάρει και με αυτό το καλάθι φτάνει τους 8 πόντους και ανεβάζει τη διαφορά 27-46. Ο Διαμαντίδης που επέστρεψε για τους Utah Jazz. Post-up τώρα ο Ματζάζης. Ίσως να υπήρχε επιθετικό φάουλ, δεν δόθηκε τίποτα. Πέτυχε το καλάθι. 29-46 με 3 λεπτά για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Αυτή τη φορά ο Κεσκινίδης κερδίζει το φάουλ ψηλά από τον Αφεντουλίδη. Συμπληρώνει τα ομαδικά φάουλ η ομάδα των Utah Jazz και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές ο Κεσκινίδης με 4 πόντους. Στις 2, ο ίδιος παίρνει το επιθετικό rebound, σου 3 πόντων από τον Σικάκη, αστοχή. Άλλο ένα rebound για τον Κεσκινίδη. Σούτ από το high post, άστοχο, rebound ο Φεντουλίδης. Κλέβει την μπάλα όμως ο Κεσκινίδης. 3 συνεχόμενες κατοχές, όλες έχουν δοθεί από κλέψιμο και rebound του Κεσκινίδη. Εξαιρετική assist από τον Χατζόπουλο, άτσαλο τελείωμα από τον Μαρκόπουλο. Δευτερεύοντας ευθυνιασμός για τους Utah Jazz. Διαμαντίδης, σκυπάσα, φτάνει στα χέρια του Παπαδόπουλου, ο οποίος κερδίζει ψηλά το φάουλ. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Άστοχη δεύτερη βολή. Στο rebound ο ίδιος ο Παπαδόπουλος. Διαμαντίδης για 3. Άστοχος. Μαρκόπουλος τώρα κατεβάζει την μπάλα. Ο Σικάκης. Έχουμε δει πάρα πολύ ωραίες φάσεις και από τις δύο ομάδες στο τελευταίο 1,5 λεπτό. Μπορεί να μην έχουν βρει στόχο το καλάθι, αλλά είναι εξαιρετικές συνεργασίες. Θα μπορούσαμε να πούμε και βγαλμένες από παιχνίδι ανωτέρου επίπεδου. Άστοχο πάσιμο από τον Φεντουλίδη. Στο rebound βρέθηκε ο Πάκος, ο οποίος κερδίζει το φάουλ από τον Παπαδόπουλο και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Η διαφορά έχει μειωθεί στους 16, με τους Los Bandoleros να έχουν τον απόλυτο έλεγχο του αγώνα. Για πρώτη φορά στην αναμέτρηση, με το νούμερο 4, ο Σιμιτόπουλος στη θέση του Μαρκόπουλου.
ποινή. Τεχνική ποινή από τον πρώτο διαιτητή της αναμέτρησης, τον κύριο Σωτηρακόπουλο, στον Αφεντουλίδη, καθώς πατούσε τη γραμμή της ρακέτας τη στιγμή που γινόταν η βολή από τον Πάκο. Εύστοχος ο Πάκος στην βολή της τεχνικής ποινής και έχει δικαίωμα για άλλες δύο, καθώς κέρδισε προηγουμένως το φάουλ. Δύο στις δύο, δικαίωμα για μία ακόμα συμπληρωματική βολή. Τρεις στις τρεις και ανεβάζει τη διαφορά στους 19 πόντους. 30-49 με 1-40 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Λάθος πάσα από τον Θοδωρή. Πάκος στο κλέψιμο, πάει μέχρι μέσα. Αστοχή, εύκολο rebound από τον Παπαδόπουλο. Μητακίδης περνάει την μπάλα στο post στο Ματατζή. Με εξαιρετική κίνηση up and under, όπως λέγεται στους μπασκετικούς όρους, πετυχαίνει το καλάθι. Φτάνει τους 8 πόντους και μειώνει διαφορά στους 17. Άλλο ένα λάθος από τον Πάκο. Στο κλέψιμο βρέθηκε ο Θοδωρής. Διαμαντίδης. Στην προσπάθειά του να περάσει το screen, η μπάλα βγήκε εκτός αγωνιστικών ορίων. Σικάκης περνάει, σταματάει τώρα από το high post. Αστοχή. Θοδωρής δεν επιλέγει να τρέξει σε κατάσταση 5-5. Διαμαντίδης. Στο post πάλι ο Ματατζής. Λάθος πάσα. Μία επίθεση και όλοι στα χέρια των Los Bandoleiros. Ίσως να υπάρχει μία μικρή απόκληση κάποιων δευτερολέπτων. Πάκος, έξτρα πάσα, σούτ από τη 45, αστοχή ο Σικάκης, 10 δεύτερα. Προτιμούν να μην κρατήσουν όλη την επίθεση. Γιουχατζάζ με 2 για τη λήξη, σούτ από το κέντρο. Βρίσκει Στεφάνη και έτσι οι δύο ομάδες θα πάνε στον πάγκο για την τέταρτη και τελευταία περίοδο, με το σκορ να είναι 32-49. Επιστρέψαμε στην τέταρτη και τελευταία περίοδο του αγώνα ανάμεσα στους Γιουχατζάζ και στους Los Bandoleiros. Με άστοχο καλάθι ξεκινάει η τέταρτη περίοδος για τους Γιουχατζάζ, οι οποίοι βρίσκονται πίσω στο σκορ με 17 πόντους. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ίσως η τελευταία τους ζωή να επιστρέψουν στον αγωνιστικό χώρο με ό,τι δυνάμεις τους έχουν απομείνει, να μπουν δυναμικά, να παλέψουν για κάθε μπάλα είτε σε άμυνα είτε σε επίθεση για να μειώσουν διαφορά και μπορεί να φύγουν και νικητές από την αναμέτρηση. Αντίστοιχα οι Los Bandoleiros πρέπει να δείξουν ψυχραιμία για να κερδίσουν τη διαφορά που έχουν χτίσει μέχρι στιγμής. Λάθος τώρα από τους Los Bandoleiros, στο κλέψιμο Μητακίδης, coast to coast, άστοχο. Στο rebound όμως Χουλιάς κερδίζει το φάουλ από τον Σιμιτόπουλο. Γρηγορίου
Σλατίνης, πάσα στο κενό. Παπαδόπουλος ήταν στο κλέψιμο, έκανε μια ωραιότατη πάσα γηπέδου στον Σικάκη, ο οποίος δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα. Ζητάει συγγνώμη από τον συμπαίκτη του για την έξοχη πάσα, καθώς βρέθηκε μόνος του με το καλάθι. Σλατίνης οργανώνει, περνάει μέχρι μέσα. Το σουτ θα πάρει ο Μοσχουλιάς, αστοχή. Χατζόπουλος, προθετική πάσα. Παπαδόπουλος για 3. Άστοχο. Νίκητης του rebound ο Μαρκόπουλος. Ήρεμες καταστάσεις τώρα από τους Γιούχατζάς. Δεν χρειάζεται βιασύνη, με ηρεμία στην επίθεση και σωστές επιλογές θα μπορέσουν να μειώσουν διαφορά. Άλλη μια baseball μπάσα από τον Παπαδόπουλο. Ίδια φάση με πριν. Αυτή τη φορά ο Σικάκης συγκρατεί την μπάλα και πετυχαίνει το καλάθι στον ευθυνδιασμό. 32-51 με τους Los Bandoleiros να αυξάνουν διαφορά. Άλλο κερδισμένο φάουλ από το Μητακίδη. Καραμανλής. Γρηγορίου του έχει την μπάλα, δέχεται τα screen. Λάθος πάσα. Στο κλέβεσμο ο Χατζόπουλος. Δεν παίρνει το σουτ ο Σικάκης. Θα το πάρει όμως τώρα. Σουτ από τη γωνία για 3. Άστοχο. Καραμανλής. Ένας εναντίον ενός, τώρα γίνεται 2 εναντίον 2. Σταματάει, σουτάρει από κοντά. Ευστοχή. Και με αυτό το καλάθι φτάνει στους 8 πόντους. Μαζί με τον Μαντάτζη είναι η πρώτη σκόρ της ομάδας τους. Ωραία πάσα μέσα στο Λόμπος στο Μερκουρίδη, ο οποίος αστόχησε. Κλέβει την μπάλα ο Σικάκης, με αυτοδυσία βρέθηκε στις κερκίδες. Δεν καταφέρνει όμως ο Μερκουρίδης να την κρατήσει. Εύκολος ευθυνδιασμός από τους Γιούχατζάς, με τον Μητακίδη να πετυχαίνει το καλάθι. Παίρνει το rebound ο Σιμιτόπουλος, σηκώνεται για σουτ, κερδίζει το φάουλ, δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Time out με 6 και 14 για τη λήξη του αγώνα, με το σκορ να είναι 36-51 υπέρ των Los Bandoleiros. Επιστρέψαμε στον αγώνα με τον Σιμιτόπουλο να έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Με αυτή τη βολή μπαίνει και εκείνος στην εξίσωση των σκόρερ για την ομάδα του και κάνει το σκορ 36-52. Αστοχή, στο rebound όμως βρίσκεται ο Σπανός, άστοχο σουτ από τον Παπαδόπουλο. Λάθος πάσα στον ευθυνδιασμό από τους Γιούχατζάς.
Βλέπει την μπάλα ο Σικάκης και εύστοχη και στο transition. Φεντουλίδης, πάσα επιστροφής, Μητακίδης για 3, αστοχία, Φεντουλίδης κερδίζει το rebound, σηκώνεται, για άλλη μια φορά η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Φεντουλίδης, ο οποίος έχει μόλις 2 πόντους. Φτάνει τους 3 και κάνει το σκορ 37-54. Full court press τώρα για τους Utah Jazz, όπου έχουν 5 λεπτά για να μειώσουν τη διαφορά ή να προσπεράσουν. Φάουλ τώρα στην πίεση πάνω στον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος έχει την μπάλα με 10 δεύτερα για τη λήξη της επίθεσης. Σικάκης περνάει. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία ανάμεσα σε Αρμπατζόγλου, Χρήστο και Μερκουρίδη, όμως δεν καταφέρνει ο Μερκουρίδης να κρατήσει την μπάλα στα χέρια του και την έβγαλε εκτός γραμμών. Σλατίνης δέχεται το screen από τον Μητακίδη, περνάει μέχρι μέσα, αστοχή, στο rebound βρίσκεται ο Παπαδόπουλος. Καραμανλή ζητάει σειρά από τον Αφεντουλίδη. Πρέπει να σουτάρουν οι Utah Jazz. Προλαβαίνει το χρονόμετρο ο Σλατίνης. Στο rebound βρέθηκε ο Φεντουλίδης. Το κέρδισε, έβαλε και το καλάθι και κάνει το σκορ 39-54 με 3 σερί δικούς του πόντους. Παπαδόπουλος περνάει από την τελική γραμμή, κερδίζει το φάουλ χαμηλά. Στο Φεντουλίδη που βγήκε με 5 ατομικά φάουλ, πήρε ο Μαντατζής. Άλλη μια φορά που βγήκε ο Παπαδόπουλος από τα σκρινίστερα από επαναφορά, σταμάτησε, σούταρε και φτάνει τους 11 πόντους. Μαντατζής, Χουκ αστοχή, στο rebound βρέθηκε ο Μητακίδης, ο οποίος ύστερα από 2 ατομικές προσπάθειες πήρε το rebound, ευστόχισε με την τρίτη, κέρδισε το φάουλ και έχει δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή. Με 5 φάουλ ο Μερκουρίδης θα αποχωρήσει τη θέση του στον Μαρκόπουλο. Με αυτό το έμεσο τρίποντο του Μητακίδη η διαφορά μειώνεται στους 14 με λιγότερο από 4 λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Σικάκης έκανε τον drive, έξυπνα κινήθηκε ο Αρμπατζόγλου Χρήστος, πάσα assist για τον Σικάκη
και η διαφορά ξανά στους 16. Λάθος πάση τώρα από τον Μαντατζή στο κλέψιμο ο Μαρκόπουλος. Πήγε μέχρι μέσα ο Αρμπατζόγλου Χρήστος και έρθισε το φάουλ από τον Καραμαλή, δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Μία στις 2 από τον Αμπατζόγλου τον Χρήστο. Για τους Λος Μπαντολέρος όλοι οι παίκτες έχουν σκοράρει εκτός από τον Μερκουρίδη, ο οποίος έχει αποβληθεί με 5 ατομικά φάουλ. Ο Παπαδόπουλος θα πάει στον πάκο με 11 πόντους και θα παραχωρήσει τη θέση του στον Αμπατζόγλου τον Γιώργο. Καραμανλής στην προσπάθειά του να περάσει στα πόδια του Σπανό υπέκυψε σε βήματα. Μαρκόπουλος, σκληρό μαρκάρισμα από τον Σλατίνη, φάουλ και δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές από τον Μαρκόπουλο. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Μαρκόπουλος με τη διαφορά να παραμένει στους 17. Δεν αλλάζει τίποτα στο σκορ, καθώς ο Μαρκόπουλος αστόχησε και στις 2 και στο σκορ παραμένει 42-59. Σλατίνης, προσποιήσεις, ψάχνει τον ξεμαρκάριστο, Παπαδόπουλος για 2. Ευστοχή. Άρα Μπατζόγλου Γιώργος κρατάει την μπάλα. Τώρα ο Σπανός. Εύστοχος ο Αρμπατζόγλου Χρήστος από το σουτ μέσης απόστασης, με το σκορ να γίνει τώρα 44-61. Λάθος τώρα από τον Καραμαλή, ο οποίος πάτησε σύμφωνα με τις υποδείξεις του διαιτητή Πολωνίφη την πλάγια γραμμή. Ο Σικάκης με 7 πόντους παραχωρεί τη θέση του στον Πάκο. Μαρκόπουλος μέχρι μέσα, airball, εύκολο rebound για το Μετακίδη, ο οποίος επιλέγει να τρέξει. Προθετική πάση του Θοδωρή για το transition, όμως έχουν επιστρέψει ο Los Bandoleiros. Ξεχασμένος μέσα στη ρακέτα ο Παπαδόπουλος, πετυχαίνει το καλάθι και κερδίζει ψηλά το φάουλ από τον Μαρκόπουλο. Δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή. Έμεινε τρίποντο από τον Παπαδόπουλο. Ο Πάκος στον ευνηιασμό με ένα σπάσιμο της μέσης απαντάει στους πόντους του Παπαδόπουλου και κάνει το σκορ 47-63 με 1-40 για τη λήξη του αγώνα. Οι Los Bandoleiros έχουν
σφραγίσει τη νίκη. Ήτανε συγκεντρωμένοι τόσο στην επίθεση τόσο και στην άμυνα. Δεν άφησαν τους Utah Jazz, δεν δώσανε βασικά την επιλογή στους Utah Jazz να μειώσουν αλλά ούτε και να προσπεράσουν καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα και θα φύγουν νικητές από αυτήν εδώ την αναμέτρηση. Ευνοιασμός τώρα για τους Utah Jazz. Σλατίνης δεν εμπλέγει να τελειώσει μόνο στη φάση, στο Γρηγορείο, αστόχησε. Σπανός, Πάκος, περιμένει τους υπόλοιπους παίκτες του να γυρίσουνε. Ξέχασε η άμυνα των Utah Jazz τον Μαρκόπουλο με στη ρακέτα, ο οποίος ευστόχησε στο καλάθι. Τελική ευθεία με λιγότερο από 1 λεπτό για να μάθουμε ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα της αναμέτρησης ανάμεσα στους Utah Jazz και στους Los Bandoleros. Μητακίδης, ο Γρηγορίου τώρα, συνεργασία ανάμεσα στους δύο παίκτες. Κερδίζει ψηλά το φάουλ ο Μητακίδης από τον Αμπατζόγλου του Γιώργου. Άστοχο στην πρώτη βολή και το σκορ παραμένει 47-65. Σούτ από τον Μαρκόπουλο, στο rebound ο Σιμιτόπουλος, ο οποίος έκανε διπλή τρίπλα. Μία κατοχή είναι όλη στα χέρια των Utah Jazz. Λάθος στην εκδήλωση της επίθεσης. Πάκος θα τελειώσει τη φάση και αν δεν κάνω λάθος θα έχουμε τελικό σκορ, θα εκδηλώσουν fair play, για να δούμε. Σουτ για 3, άστοχο, τελικό σκορ 48-67 υπέρ των Los Bandoleros.